Αφού πάρουμε την έγκριση του γυναικολόγου μας, συνήθως 5 εβδομάδες μετά το φυσιολογικό τοκετό ή 9 εβδομάδες μετά την καισαρική τομή, μπορούμε να ξεκινήσουμε. Ιδανικά επιλέγουμε το πιλάτες, γιατί σε αυτή τη φάση ασκεί ελάχιστη πίεση στις αρθρώσεις, κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αυτές καταπονήθηκαν στη διάρκεια της εγκυμοσύνης και του τοκετού. Επίσης καταπονήθηκε στη διάρκεια αυτή και η σπονδυλική στήλη και το πιλάτες έρχεται να ενισχύσει τους μύες που στηρίζουν τη σπονδυλική μας στήλη και βέβαια ενεργοποιεί τους μύες του πηλικού εδάφους και τους ενισχύει, γιατί στη διάρκεια της εγκυμοσύνης και του τοκετού αποδυναμώθηκαν. Η ενίσχυση λοιπόν αυτών των μυών προλαμβάνει την ακράτεια και βοηθά στην αποκατάσταση του περιναίου. Είναι σημαντικό επίσης ότι το πιλάτες μπορεί να βελτιώσει τη στάση του σώματος, η οποία λόγω εγκυμοσύνης, αλλά ίσως και λόγω του επερχόμενου θυλασμού, είναι πολύ συνηθισμένο να χαλάει. Εξαιρετικά σημαντικό ότι το πιλάτες τονώνει τους μυες της κοιλιάς. Στοχεύει και συσφίγγει τους κοιλιακούς και τους λοξούς μυς, ενώ παράλληλα μας βοηθάει να κάψουμε το λίπος στην περιοχή της κοιλιάς με έναν υγιή τρόπο. Είναι όμως σημαντικό ότι το πιλάτες και γενικά η άσκηση υποστηρίζει την ψυχική ευεξία και μπορεί να βοηθήσει έτσι στη διαχείριση του άγχους λόγω των αυξημένων μας υποχρεώσεων, λόγω της κόπωσης, λόγω της έλλειψης ύπνου. Επομένως, συστήνω ανεπιφύλακτα να ξεκινήσετε, να δοκιμάσετε και να θυμάστε ότι πάντα ξεκινάμε σεβόμενοι το σώμα μας και τις αλλαγές που έχει υποστεί το διάστημα αυτό. Όσον αφορά στις ασκήσεις μας, ιδανικά θέλουμε να έχουμε ένα εξατομικευμένο ασκησιολόγιο, ανάλογα με τις ανάγκες που έχει κάθε γυναίκα που λίγο πριν γέννησε. Είναι σημαντικό να ελέγχουμε αν υπάρχει διάσταση κοιλιακών μυών για να προσαρμόζουμε ανάλογα τις ασκήσεις, όπως επίσης και αν η γυναίκα θυλάζει υπάρχει ανάλογη προσαρμογή. Εδώ να τονίσω ότι είναι σημαντικό να ξέρετε ότι ο θυλασμός δεν αποτελεί αντένδειξη για την άσκηση. Μπορείτε να γυμνάζεστε και μπορείτε και να θυλάζετε. Και τέλος, να θυμάστε ότι μέσα στις ασκήσεις μας θα πρέπει να υπάρχουν και οι ασκήσεις Κέγκελ, οι οποίες υπήρχαν στη διάρκεια της εγκυμοσύνης και συνεχίζουν να είναι απολύτως απαραίτητες και ευεργετικές. Μην ξεχνάτε ότι το σώμα σας για 9 μήνες περίπου υπέστη πάρα πολλές αλλαγές, εσωτερικές και εξωτερικές, επομένως χρειάζεται αρκετό χρόνο για να επανέλθει στα φυσιολογικά. Είναι λοιπόν σημαντικό να είμαστε προσεκτικοί, να μην καταπονούμε το σώμα μας, αντίθετα μετά το τέλος της άσκησης να νιώθουμε ευχάριστα, να νιώθουμε ευεξία. Αυτός άλλωστε είναι και ο στόχος του πιλάτες. Τα μαθήματα λοιπόν ξεκινούν με μικρή διάρκεια. Τα πρώτα μαθήματα θέλουμε να έχουν διάρκεια περίπου 20 λεπτών και ανάλογα με την πορεία και την εξέλιξη της κάθε ασκούμενης, σταδιακά ο χρόνος αυτός αυξάνεται, σεβόμενοι και τις ανάγκες της και τις δυνατότητές της, για να φτάσουμε στο κλασικό χρόνο που είναι γύρω στα 45 με 50 λεπτά. Τι πρέπει λοιπόν να ξέρουμε πριν ξεκινήσουμε πιλάτες? Θα πρέπει να έχουμε πάρει την έγκριση του γιατρού μας, θα πρέπει να τρεφόμαστε σωστά, να ενυδατωνόμαστε πλήρως, κατά την άσκηση να φοράμε ρούχα άνετα και ελαφριά, να έχουμε εξασφαλίσει επαρκή αερισμό του χώρου, να έχουμε καλή ψυχολογία, να έχουμε εξασφαλίσει ένα μαλακό δάπεδο ή ένα στρωματάκι γυμναστικής και αν επιθυμούμε να κάνουμε πιλάτες μαζί με το μωράκι μας, ενημερώνουμε τον άνθρωπο που θα μας καθοδηγήσει για να μας φτιάξει πάλι ένα ανάλογο εξατομικευμένο ασκησιολόγιο.